Πολύ καλά. Ανδρέα, βγες την μπάλα. Έξι. Μπράβο. Μπράβο. Πολύ καλά. Τέλεια! Τέλεια! Γιώργο, ήρεμα. Πήγε Λάζαρε, κράτα την μπάλα. Θέμη, κράτα την. Μπράβο. Πάμε, Νικόλα, πού είμαστε? Νικόλα, πού είμαστε? Μπράβο. Μπράβο! Σίγουρα, κράτα. Πάμε ρε Παναγιώτη, μην βάζετε ρε Παναγιώτη. Όπα, πάρ' το, πέναλτι. Δεν του τραβάει. Δεν του τραβάει. Ωραία, γύρνα και παίξε ένας με έναν. Ήρθε. Κοντά του έτσι. Όπα, πάρε φάουλ. Φεύγει ρε Παναγιώτη. Πιο κοντά. Πίδα. Πίεσε κι άλλος. Σουτ. Μπράβο, Σουτέ. Ανεβείτε. Μπράβο. Κι άλλο. Στεριό. Μπράβο, ζητήστε μέσα, Θέμη, ζήτα. Κλείσε, Αντρίκο. Μπράβο Βασίλη, δεν περνάει. Πάμε Κωνσταντίνε, γύρνα. Δεν περνάει. Ελατένωσε. Μπράβο, Θέμη. Βασίλη. Πάμε μόδες απ' την άλλη. Βασίλη, κάλυψε τον Βασίλη, είπα. Τρέχα Βασίλη. Δεν περνάει. Ελάε. Μπράβο, παιδιά. Μπράβο. Γιώργο, πάνω του. Γιώργο. Πάμε. Να το κράτσει. Έλα ρε. Μπράβο, ρε παιδιά.